Μια φορά και έναν καιρό, στη μυστηριώδη πόλη της Βαρανάση, ζούσε ένας νεαρός άνδρας με το όνομα Ντούτα Κουμάρα. Ήταν γνωστός για την τεμπελιά του, την έλλειψη φιλοδοξίας και το ματαιόδοξο του πνεύμα. Ο Ντούτα Κουμάρα πέρναγε τις μέρες του χαλαρώνοντας, σπαταλώντας το δυναμικό του, ενώ ο κόσμος προχωρούσε μπροστά. Μία μέρα, ενώ αράζοντας κάτω από τη σκιά ενός δέντρου, ένας σοφός γέροντας με το όνομα Γκούρου Βιντιαντάρα πλησίασε τον Ντούτα Κουμάρα. Ο σοφός παρατήρησε τις ταλαντεύσεις του Ντούτα Κουμάρα και αποφάσισε να μοιραστεί μαζί του ένα μάθημα που θα άλλαζε τη ζωή του νέου άνδρα για πάντα. «Χαίρε, Ντούτα Κουμάρα», είπε ο σοφός. «Βλέπω το δυναμικό μέσα σου, αλλά κοιμάται. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσεις ένα ταξίδι αυτοβελτίωσης». Ο Ντούτα Κουμάρα, άπιστος σε τέτοιες συμβουλές, κορόιδευε την ιδέα. Γιατί να ασχοληθώ με την αυτοβελτίωση? Η ζωή είναι για χαλάρωση και απόλαυση. Ο Γκούρου Βιντιαντάρα του παρέδωσε ένα μικρό βιβλίο με τίτλο «Ο δρόμος της μεταμόρφωσης». Ο σοφός εξήγησε: «Μέσα σε αυτές τις σελίδες κρύβονται τα μυστικά για να ξεκλειδώσεις το αληθινό σου δυναμικό. Διάβασέ το, κατανόησέ το και ακολούθησε τα μαθήματά του». Αναθεματισμένος, ο Ντούτα Κουμάρα πήρε το βιβλίο και άρχισε να διαβάζει. Οι λέξεις μίλαγαν για πειθαρχία, σκληρή δουλειά, επιμονή και τη σημασία της συνεχούς αυτοβελτίωσης. Καθώς εμβάθυνε στις διδαχές, μία σπίθα άναψε μέσα του και ένιωσε την επιθυμία για αλλαγή. Τις επόμενες εβδομάδες ο Ντούτα Κουμάρα ακολούθησε τις οδηγίες του αρχαίου κειμένου. Άρχισε να ξυπνάει νωρίς, να θέτει στόχους και να εργάζεται αφοσιωμένα για να τους επιτύχει. Αντιμετώπισε τις προκλήσεις αντί να τις αποφεύγει και άρχισε να παρατηρεί μία μεταμόρφωση μέσα του. Καθώς ο Ντούτα Κουμάρα καλλιεργούσε νέες συνήθειες, η στάση του άλλαξε, απέκτησε αυτοπεποίθηση και έγινε πιο υπεύθυνος και επικεντρωμένος. Οι άνθρωποι της Βαρανάση άρχισαν να προσέχουν την εντυπωσιακή αλλαγή στον άλλοτε τεμπέλη νέο και άρχισαν να τον σέβονται. Μία μέρα, ο Γκούρου Βιντιάνταρα επέστρεψε για να ελέγξει την πρόοδο του Ντούτα Κουμάρα. Ο σοφός ήταν ικανοποιημένος που είδε τη θετική αλλαγή στον κάποτε τεμπέλη νέο άνδρα. «Ντούτα Κουμάρα, έχεις κάνει τα πρώτα βήματα στον δρόμο της αυτοβελτίωσης. Θυμήσου, η μεταμόρφωση είναι ένα συνεχές ταξίδι. Συνέχισε να μαθαίνεις, να αναπτύσσεσαι και να μην σταματάς ποτέ να προσπαθείς για την αριστεία», συμβούλευσε ο σοφός. Ο Ντούτα Κουμάρα, πλέον ένα φωτεινό παράδειγμα έμπνευσης για όλους, εξέφρασε ευγνωμοσύνη στον Γκούρου Βιντιαντάρα, που τον καθοδήγησε προς μια ικανοποιητική και με σκοπό ζωή. Από εκείνη τη μέρα και στο εξής, ο Ντούτα Κουμάρα συνέχισε το ταξίδι της αυτοβελτίωσης, εμπνέοντας όσους βρίσκονταν γύρω του να ξεκινήσουν τους δικούς τους δρόμους θετικής αλλαγής. Και έτσι, στην καρδιά της Βαρανάση, ο μύθος του Ντούτα Κουμάρα έγινε ένα διδακτικό μάθημα για τη μεταστροφή της αυτοβελτίωσης.